Μέχρι το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων κρατούσε την πρόκρισή της στους ομίλους του Europa League η Ομόνοια. Δυστυχώς, σε εκείνο το λεπτό δέχτηκε δεύτερον γκολ από την Δυναμό και αποκλείστηκε. Η Ομόνοια είχε να αντιμετωπίσει απόψε μία από τις πιο εχθρικές διαιτησίες που είχε ποτέ σε ευρωπαϊκό της παιχνίδι. Κεφαλιά από τον Ποτέ, τρέχει να παρεμβληθεί ο Φοφανά. Τα καταφέρνει, το λάθος που γίνεται. Τον γκολ! 1-0 η Ομόνοια. Ο Φοφανά, το πείσμα του. Όχι, δεν θα μετρήσει τον γκολ. Να δούμε εδώ τον Φοφανά. Παρεμβαίνει. Πού δόθηκε η παράβαση? Πού? Γρήγορο κατέβασμα. Ποτέ δεν είναι σε θέση offside. Νομίζω δεν είναι σε θέση offside. Για να δούμε. Δεν θα μετρήσει ούτε αυτό το γκολ. Από κανονική θέση. Η εκτέλεση του φάουλ. Μορέιρα βγαίνει. Η κεφαλιά στη γραμμή απάνω. Μορέιρα, είναι φάουλ. Είναι φάουλ. Δεν το σφυρίζει ο διαιτητής. Και γίνεται το 2-1 για την Δυναμό. Μορέιρα βγαίνει. Εδώ είναι φάουλ. Είναι στην μικρή περιοχή. Αποκλούν στη γραμμή. Δέστε τι γίνεται εκεί με τον Μορέιρα. Παρενόχληση εντός μικρής περιοχής. Ξανά και ξανά. Να μου πάρουν το μικρόφωνο αν δεν είναι φάουλ η φάση αυτή.